αγωνιστικό Σαββατοκύριακο στην πίστα του Πορτιμάο στην Πορτογαλία και φύγαμε για δράση. Ένα ακόμα ταξίδι ξεκινάει από το Ηράκλειο Κρήτης και φεύγουμε κατευθείαν για Γερμανία. Απευθείας πτήση, μια συζήτηση και ένα μεγάλο project για το 2026, καθώς υπόσχεται να αλλάξει το μηχανοκίνητο αθλητισμό για πάντα. Θα μπορέσουμε να βάλουμε το ρηθαράκι μας σε αυτές τις αλλαγές, θα το μάθουμε σύντομα πάντως. Και αφού είχαμε αποχαιρετήσει το βροχερό καιρό της Κρήτης και είχαμε φτάσει στο βροχερό καιρό της Γερμανίας, περιμένοντας τις βαλίτσες, βρήκα έναν παλιό γνώριμο, το ρομπότ που φτιάχνει καφέ. Το έχω ξανασυναντήσει στο παρελθόν το 2021, δεν δούλεψε καθόλου πετυχημένα και το ξαναφέρανε πίσω. Φτάσαμε από Ηράκλειο, πάμε τώρα παίρνουμε βαλίτσα, νοικιάζουμε αμάξι και φύγαμε για Φραγκφούρτη. Και συνήθως σε όλα τα ταξίδια έχουμε και μια έκπληξη, δυσάρεστη ή ευχάριστη. Σε αυτό το ταξίδι η ευχάριστη έκπληξη δεν άρχισε καθόλου να έρθει. Νοικιάσαμε αυτοκίνητο και εγώ είχα κανονικά νοικιάσει ένα Golf και μου λένε θα σε κάνουμε δωρεάν αναβάθμιση. Οκ, τι θα μου δώσουνε, κάνω ένα Mercedes και μου δώσαν αυτό. Audi Q8. Καλά θα πάει αυτό. Αύριο έχουμε ένα σημαντικό meeting, δεν μπορώ να πω παραπάνω, είναι αρκετά κλειστό project. Κάνουμε το meeting αύριο το πρωί και μετά πετάμε για Πορτιμάο, εκεί όπου θα κάνουμε τον πρώτο αγώνα τη σεζόν. Και επιτέλους φτάνουμε στο ζεστό καιρό της Πορτογαλίας. Όμως εγώ έχω ένα πράγμα στο μυαλό μου, ότι πάντα στην αρχή της σεζόν κάποιες ομάδες είναι μουδιασμένες και δεν δίνουν το σωστό αποτέλεσμα. Εμείς θέλουμε λοιπόν να εκμεταλλευτούμε κάτι τέτοιο, να κάνουμε δυνατές δοκιμές για να είμαστε έτοιμοι για τις κατακτήριες, να πάρουμε κάθε δυνατό πόντο και να εκμεταλλευτούμε κάθε λάθος από οποιαδήποτε ομάδα. Αλλά για την αρχή φύγαμε για μεσημεριανό. Μας έχει μείνει μόνο το FP3. Θα μπορούσαν να πάνε καλύτερα τα πράγματα. Πρέπει να βάλουμε τα δυνατά μας γιατί τελειώνουμε και η επόμενη φορά που μπαίνουμε στην πίστα είναι οι κατακτήρες. Οπότε πρέπει λίγο να ανακάμψουμε. Στο τέλος των δοκιμών ξεκινάει από ένα πραγματισμό σε όλο το λειτουργιών, καθώς επίσης και των κουπιών του τιμονιού για να είμαστε σίγουροι ότι όλα λειτουργούν άψογα πριν τις κατακτήριες. Αμέσως μετά προχωράμε στον έλεγχο της ροής του καυσίμου για να είμαστε σίγουροι ότι το καύσιμο που μπαίνει μέσα στο αυτοκίνητο είναι το κατάλληλο. Κάτι το οποίο παίζει πάρα πολύ σημαντικό ρόλο, καθώς το παραπάνω καύσιμο δημιουργεί παραπάνω βάρος, έτσι σε κάθε γύρο είμαστε όλο και πιο αργοί. Ενώ το λιγότερο καύσιμο ισούται με περισσότερο χρόνο στα pit stop, παρά χάνουμε χρόνο κατά τη διάρκεια ενός pit stop. Οπότε καταλαβαίνετε, διαφορές σαν αυτές ξεχωρίζουν τους νικητές από τους χαμένους. Πρώτος αγώνας του πρωταθλήματος, ξεκινάμε σήμερα. Για να δούμε πώς θα πάει η μέρα, καθώς οι προηγούμενες 2 μέρες δεν μας πήγαν και πολύ καλά. Για να δούμε τι θα γίνει. Ξεκινάμε τον αγώνα από τη δεύτερη θέση, P2 στις κατατακτήριες. Ξεκινάει το 2025 με την πίστα του Πορτιμάο στην Πορτογαλία. Βλέπετε 2 σειρές για την εκκίνηση και περιμένουν ο ένας πίσω από τον άλλον κολλημένοι για το πράσινο φως. Κόκκινο φως προς το παρόν, η McLaren και η Mercedes στην πρώτη σειρά της εκκίνησης. Εμείς ακριβώς από πίσω και πράσινο φως ξεκινάμε. Ευκαιρία για να προσπεράσουμε. Όλοι προσπαθούν να προσπεράσουν. Βλέπετε πώς ανοίγουν όλοι μεταξύ τους. Παρ' όλα αυτά, εμείς χάνουμε μια θέση αυτή τη στιγμή. Ο Κάρολ πολύ σωστά μένει λίγο πίσω, προσπαθεί να μην χτυπήσει, να μην έχει κάποιο πρόβλημα με το αυτοκίνητο, γιατί αυτό θα δημιουργήσει μεγάλες διαφορές αργότερα στον αγώνα. Βλέπετε ξαφνικά πουτάει δεξιά ο Κάρολ για να μπορέσει να πάρει από την κίτρινη Ferrari τη θέση την οποία χάσαμε. Και εδώ πέρα θα προσπαθήσει να θέσει το αυτοκίνητο δίπλα στη McLaren ώστε να μπορέσει να τον αγχώσει, να κάνει κάποιο λάθος για να μπορέσουμε να εκμεταλλευτούμε και να κερδίσουμε μια θέση. Εδώ πέρα ξανά προσπαθούμε να είμαστε κολλημένοι πίσω στη McLaren. Πάρα πολύ σημαντικό να δημιουργήσει άγχος και να προσπαθήσει να περάσει με το παραμικρό λάθος του αντιπάλου. Βλέπετε πώς στέκεται δεξιά από τη McLaren. Θα κάνει μια ψεύτικη κίνηση προς τα αριστερά, να του δείξει ότι θέλει να χωθεί αριστερά. Παρ' όλα αυτά θα βουτήξει δεξιά στο τέλος. Και εκεί πέρα θα μπορέσει να πάρει τη θέση. Επόμενος στόχος μπροστά, οι Mercedes με την Ferrari που παλεύουν. Πάει μέσα για την εσωτερική της Mercedes και έτσι είναι ευκαιρία για μας να κολλήσουμε πίσω στη Mercedes. Πάρα πολύ σημαντικό, οι τελευταίες 2 στροφές. Αυτή η στροφή 14 και η στροφή 15, όπου δώσαμε πάρα πολύ βάση στο setup κατά τη διάρκεια των δοκιμών. Η στροφή 15 είναι ακριβώς πριν την ευθεία κίνηση τερματισμού, που είναι η μεγάλη ευθεία εκεί που μπορείς να περάσεις όλα τα αυτοκίνητα. Οπότε πάρα πολύ σημαντικό να είσαι ακριβώς πίσω όπως είμαστε εμείς αυτή τη στιγμή. Πίσω ακριβώς από τη Mercedes, κολλημένοι. Θα προσπαθήσουμε να κάνουμε κίνηση προς τα δεξιά, παρόλα αυτά μας κλείνει και μπαίνουμε αριστερά. Δεν έχουμε ευκαιρία και πολύ σωστά ο Κάρολ μένει ακριβώς από πίσω. Θα προσπαθήσει εδώ πέρα στη στροφή 3, παρόλα αυτά δεν είναι το σωστό μέρος για να προσπεράσει. Πάρα πολύ σημαντικό να μην πάρουμε ρίσκα. Ο αγώνας είναι 1 ώρα, θα έχουμε πολλές ευκαιρίες να προσπεράσουμε. Τώρα εδώ πέρα στη στροφή 5 θα προσπαθήσουμε να βουτήξουμε πάλι, αλλά δεν θα δημιουργήσει αυτό κάποιο θέμα στη Mercedes. Παρ' όλα αυτά αλλάζουμε εντελώς διαφορετική γραμμή και προσπαθούμε να πιέσουμε όπως σας είπα προηγουμένως. Με αποτέλεσμα στη στροφή 7 τη Mercedes να γλιστράει λίγο, να πηγαίνει πάνω στο gravel και να χάνει 3 θέσεις. Και έτσι εμείς θα μπορέσουμε να πάρουμε και αυτή τη θέση, να ανεβούμε κι άλλο, με σκοπό τώρα να προσπεράσουμε την επόμενη Ferrari που βρίσκεται μπροστά μας. Την κόκκινη ευρωστασική Ferrari του Μόσκα. Με το που έχουμε ελεύθερο χώρο, κάνουμε Purple Sector 3. Τι σημαίνει αυτό? Είμαστε το ταχύτερο αυτοκίνητο αυτή τη στιγμή στην πίστα στο Sector 3. Και ακριβώς στον επόμενο γύρο κάνουμε Fastest Lap με 3 Purple Sector. Με αυτά τα νέα δεδομένα πλέον, παρακολουθώντας όλα τα Sector, μέσα στη χαρά μου κάνω μια νέα στρατηγική, η οποία θα φέρει σε δύσκολη θέση όλα τα προπορευόμενα αυτοκίνητα. Και αφού όλα κυλούσαν ρολόι, αργότερα θα συμβεί ένα safety car, κάτι που θα αλλάξει τελείως τα δεδομένα και θα αναγκάσει να κλείσουν όλες οι διαφορές. Το πιο απογοητευτικό σημείο του safety car ήταν ότι το δημιούργησε το δεύτερο αυτοκίνητο της ομάδας. Βλέπετε εδώ πέρα τη Mercedes να βουτάει στην εσωτερική
μπρέκι από το δεύτερο αυτοκίνητο της ομάδας και να χτυπάει ακριβώς το αυτοκίνητο το δικό μας. Να κάνει τετακέ, σπάει μερικά κάρμπον, καθώς επίσης και κλατάρει το πίσω δεξιά ελαστικό. Αυτό προφανώς ανάγκασε την ομάδα να μπει κατευθείαν στα pit, να γίνει έλεγχος, να δούμε αν το διαφορικό έχει κάποιο πρόβλημα ή το κυβότιο ταχυτήτων λόγω της πρόσκρουσης, να αλλάχθει το ελαστικό και να φύγουμε απευθείας. Και όλο αυτό προφανώς ήρθε με κάποιο κόστος, να μείνει το αυτοκίνητο ένα γύρο πίσω. Οπότε πλέον είχαμε μείνει μόνο με ένα μάξι για να διεκδικήσουμε ένα καλό αποτέλεσμα. Φεύγει το αυτοκίνητο ασφαλείας, μπαίνει στα pit stop και εμείς είμαστε κολλημένοι πίσω από τη Ferrari του Μόσκα. Βλέπετε πώς έχει κολλήσει ο Κάρολ κάτω από το slipstream, θα προσπαθήσει να βουτήξει. Για να δούμε. Εδώ πέρα βλέπετε όλοι δεξιά-αριστερά να προσπαθούν να ζεστάνουν τα ελαστικά και ο Κάρολ να προσπαθεί να πάει προς τα δεξιά. Του κλείνει την πόρτα και πάει αριστερά και χτυπάνε. Προφανώς γιατί ο Μόσκα πάτησε λίγο νωρίτερα φρένο. Και εκεί πέρα χάνουμε ό,τι πιθανότητα είχαμε για αυτόν τον αγώνα. Βλέπετε εδώ πέρα μπροστά το αυτοκίνητο πλέον έχει ένα μεγάλο χτύπημα. Έχουμε χάσει τα φλαπ. Παρ' όλα αυτά ο Κάρολ προσπαθεί να χωθεί. Προσπαθεί να εκμεταλλευτεί αυτή την κατάσταση. Μπας και μπορέσει να περάσει έστω και τελευταία στιγμή το Μόσκα. Να κερδίσουμε μία θέση ακόμα. Πάρα πολύ σημαντική αυτή η θέση. Όπως θα δείτε στο αυτοκίνητο που φαίνεται στο βάθος, έχει πλέον μεγάλη ζημιά. Οπότε αυτή τη στιγμή το μόνο που έχω να κάνω είναι να δημιουργήσω καινούργια στρατηγική. Να δω αν θα μπορέσουμε να συνεχίσουμε με αυτό το μπροστινό μέρος ή θα πρέπει να μπούμε στα pit stop και να κάνουμε αλλαγή του μπροστινού μέρους. Πάρα πολύ σημαντικό να δω γύρω με το γύρο πόσα χιλιοστά του δευτερολέπτου χάνουμε. Παρ' όλα αυτά όμως, βλέπω ότι ο Κάρολ συνεχίζει πάρα πολύ δυνατά. Έχει κολλήσει πάλι ξανά πίσω από τη Ferrari λόγω λάθος της μπροστινής Ferrari. Θα προσπαθήσει να περάσει, όμως από πίσω έρχεται μια αφηνιασμένη McLaren. Η McLaren που περάσαμε προηγουμένως. Και δεν είναι μόνο αυτή. Από πίσω κυνηγάνε τη McLaren πάρα πολλά αυτοκίνητα. Βλέπετε υπάρχει ένα Audi, υπάρχει μια Mercedes, υπάρχει μια Ferrari κίτρινη. Όλοι αυτοί προσπαθούν να περάσουν. Και ακριβώς μπροστά είμαστε εμείς. Οπότε το μόνο που μπορούμε να κάνουμε είναι να συνεχίσουμε να πιέζουμε. Όμως με αυτό το χτύπημα αρχίζουμε να χάνουμε αρκετά δευτερόλεπτα. Γύρω με το γύρο προσπαθούμε να κερδίσουμε λίγο ό,τι μπορούμε. Παρατηρώντας πάρα πολύ προσεκτικά το ρυθμό όλων των αυτοκινήτων γύρω μας, βλέπουμε ότι χάνουμε περίπου 0,3 δευτερόλεπτα το γύρο. Το μόνο που θα μπορούσαμε να κάνουμε είναι να κρατήσουμε τη θέση μας και να ελπίσουμε σε ένα safety car κατά τη διάρκεια του pit stop, ώστε να μπορέσουμε να ανακάμψουμε και να πάρουμε μερικές θέσεις αργότερα. Και καθώς ο χρόνος μετρούσε αντίστροφα και χάναμε τις ελπίδες μας για ένα safety car κατά τη διάρκεια του pit stop, ο Κάρολ συνέχισε πάρα πολύ δυνατά και με πολύ ωραίο ρυθμό να βρίσκεται ακριβώς πίσω από τη Ferrari, χωρίς όμως δυνατότητα να προσπεράσει. Παρ' όλα αυτά δεν άφηνε τον gap μεγαλύτερο του 1 δευτερολέπτου. Η McLaren από πίσω ακριβώς προσπάθησε πάρα πολλές φορές να μας προσπεράσει. Και όπως βλέπετε στην τελευταία στροφή που έπαιζε πάρα πολύ σημαντικό ρόλο η έξοδος για τη μεγάλη ευθεία όπου μπορούν όλοι να προσπεράσουν, εμείς είχαμε ένα disadvantage καθώς στο μπροστινό μέρος δεν είχε καθόλου πρόσφυση. Και αυτό δημιουργόταν επειδή είχαμε πάρα πολλούς στροβιλισμούς στο μπροστινό μέρος του αυτοκινήτου λόγω του χτυπήματος και της ζημιάς που υπήρχε στο αυτοκίνητο και δεν μπορούσαμε να έχουμε καλή έξοδο. Έτσι πάρα πολλές φορές η McLaren προσπάθησε να προσπεράσει. Παρ' όλα αυτά, όταν έφτασε η στιγμή να κάνουμε και εμείς το pit stop, το safety car δεν ήρθε ποτέ και κάπως έτσι τελείωσε ο αγώνας. Ένα αποτέλεσμα άδοξο καθώς είχαμε ένα από τα γρηγορότερα αυτοκίνητα, πάρα πολύ καλή οδήγηση και από τους δύο οδηγούς. Παρ' όλα αυτά δεν μπορέσαμε να πάρουμε κάποιο καλό αποτέλεσμα ούτε με το ένα αυτοκίνητο ούτε με το άλλο το οποίο είχε μείνει δυστυχώς ένα γύρο πίσω λόγω του ατυχήματος. Τέλος ο αγώνας, είχαμε ένα μεγάλο ατύχημα και αυτό μας δημιούργησε λίγα θέματα γιατί πολλής αέρας έμπαινε μπροστά στον προφυλακτήρα και δημιουργούσε αντίσταση. Οπότε δεν μπορούσαμε να έχουμε την ίδια απόδοση που είχαμε από πριν. Από εκεί και πέρα καταφέραμε να πάρουμε μόνο την 8η θέση. Μερικά προβληματάκια στο pit stop also. Τελευταία αγωνιστική μέρα, κατακτήρες σήμερα το πρωί 9 η ώρα και μετά έχουμε τον αγώνα, τον τελευταίο αγώνα εδώ στο Πορτιμάο. Παρεμπιπτόντως, για να αλλάχθει όλο αυτό το μπροστά μέρος στο αυτοκίνητο, μας κόστησε 150.000 ευρώ. Ένα μικρό ατύχημα, 150.000 ευρώ. Απίστευτο. Όπως βλέπετε, έχουμε επισκευάσει εδώ πίσω το νούμερο 5 το οποίο έχει χτυπήσει. Τελειώσαμε τις δοκιμές για ακόμα μια φορά άτυχη και εκεί που ήμασταν να κάνουμε τον καλύτερο γύρο για να προκριθούμε P4, τέταρτη θέση. Μια Lamborghini μας έκοψε στην πίστα και ο καλύτερος χρόνος μας δεν ολοκληρώθηκε. Οπότε ξεκινάμε τον αγώνα 10η θέση. Οπότε τώρα ξεκινάμε σιγά σιγά την προετοιμασία για το δεύτερο και τελευταίο αγώνα στο Πορτιμάο. Μικρές αλλαγές στο setup για να βελτιώσουμε λίγο ακόμα το αυτοκίνητο. Εγώ μέσα στο αυτοκίνητο να κάνω μικρές αλλαγές μέσα στο λογισμικό της Ferrari, καθώς επίσης και σε μερικούς διακόπτες όπου θέλανε προγραμματισμό. Ζέσταμα του κινητήρα και αυτή τη φορά ήμασταν οι τυχεροί οι οποίοι θα πρέπει να κάναμε τεστ απεγκλώβησης του οδηγού. Οπότε έπρεπε να φέρουμε έναν από τους οδηγούς μας μέσα στο αυτοκίνητο για να έρθουν οι βοηθοί της πίστας όπου κάνουν απεγκλωβισμό κατά τη διάρκεια ενός μεγάλου ατυχήματος. Δεν είναι και τόσο εύκολο σε ένα μονοθέσιο και σίγουρα πρέπει να γίνει γρήγορα, ιδιαίτερα αν έχουμε κάποια φωτιά. Τέλος, φύγαμε για τον Κρήτο που εκεί πέρα θα ξεκινήσουμε από τη 10η θέση, αρκετά πιο πίσω, δεν είναι κάτι το οποίο θα θέλαμε σίγουρα. Και κατά τη διάρκεια του αγώνα προέκυψαν και διάφορα άλλα περιστατικά, όπως μια ποινή και ένα πολύ κακό pit stop, το οποίο μας δημιούργησαν να χάσουμε συνολικά 10 δευτερόλεπτα. Έτσι ο αγώνας δεν έχει καθόλου ενδιαφέρον από την πλευρά μας και μας οδήγησε σε ένα Σαββατοκύριακο το οποίο προφανώς δεν υπολογίζαμε. Οπότε κάπως έτσι μαζέψαμε ελάχιστους βαθμούς στο πρώτο αγωνιστικό Σαββατοκύριακο. Ελπίζω η σεζόν να πάει καλύτερα από ό,τι ξεκίνησε. Καλημέρα, η ώρα είναι 5:30 το πρωί φυσικά. Το βλέπετε κιόλας, είναι νύχτα ακόμα. Φεύγουμε από Πορτιμάο εδώ πέρα και πάμε Λισαβόνα, όπου πετάμε για Αθήνα και μετά Θεσσαλονίκη. Χθες μετά τον αγώνα το μαζέψαμε, πήγαμε σε ένα ωραίο εστιατόριο στο Λάγος. Ήταν ωραία, καλό φαγητό, φθηνό κιόλας εδώ στο Πορτιμάο γενικά. Βασικά γενικά στην Πορτογαλία είναι σχετικά φθηνά, είναι σε
τιμές Ελλάδας. Βάζουμε όλα τα πράγματα στο αυτοκίνητο, φεύγουμε από Πορτιμάο και πάμε κατευθείαν για Λισαβόνα. 2 ώρες και κάτι ο δρόμος περίπου. Αλλά η διαδρομή είναι πάρα πολύ ώρα και 2,5 ώρες περάσαν πάρα πολύ γρήγορα. Και επειδή το content που ανεβάζουμε στην Ελλάδα είναι μοναδικό πραγματικά, βρισκόμαστε μέσα στο motorsport, στην καρδιά του motorsport βασικά, σε αγώνες GT3, σε πολύ ψηλό επαγγελματικό επίπεδο και χρειάζομαι σίγουρα την υποστήριξή σας. Οπότε κάντε ένα subscribe, πατήστε ένα like αν σας άρεσε το βίντεο και γράψτε μου κάτω στα σχόλια τι άλλο θέλετε να βλέπετε από τα Σαββατοκύριακα. Καθώς αυτό ήταν μόνο το πρώτο αγωνιστικό Σαββατοκύριακο από τα πολλά που έρχονται.